Όταν άκουσα πρώτη φορά για τα jelly tips, δεν ήθελα καν να τα ακούσω. Μία φίλη μου από την Αγγλία προσπαθούσε να μου εξηγήσει τι είναι. Εγώ τότε δίδασκα σε σχολείο νυχοπλαστική, μιλούσα για δομή, για άπεξ, για σωστή αρχιτεκτονική του νυχιού και σκεφτόμουν σιγά μην πάρω ένα έτοιμο νύχι να το κολλήσω. Μου φαινόταν πολύ απλό για να είναι καλό. Όμως υπήρχε ένα θέμα που συζητούσαμε συνέχεια με τις μαθήτριες, τις τεχνίτριες, τα καταστήματα, ο χρόνος. Πώς γίνεται να προσφέρεις ένα όμορφο και ανθεκτικό αποτέλεσμα χωρίς atelείωτα βήματα. Έτσι αποφάσισα να το δοκιμάσω. Δοκίμασα διάφορες εταιρείες και για να είμαι ειλικρινής στην αρχή απογοητεύτηκα. Μέχρι που γνώρισα το αυθεντικό σύστημα Gelex της Aprea. Και τότε κατάλαβα γιατί τόσα σαλόν σε όλο τον κόσμο το έχουν εντάξει στις υπηρεσίες τους. Δεν ήταν μόνο ο χρόνος, ήταν η αίσθηση, το πόσο ελαφριά είναι, το πόσο φυσικό δείχνει και το ότι πολλές πελάτασες ξεπνούν ότι φορούν επιμήκυνση. Ειλικρινά άλλαξα γνώμη και δεν το περίμενα ποτέ. Εσύ έχεις δοκιμάσει ποτέ jelly tips ή ακόμα είσαι δύσπιστη όπως ήμουνα κι εγώ στην αρχή?